Γιάννη! Γιάννη! Με ζητήσατε. Φώναξε μου το πάνω για τον πλάκα. Μάλιστα, πηγαίνω. Ναι. Ζέτα. Τι σου είπα να με παίρνεις στο γραφείο. Γιατί, δεν καταλαβαίνεις γιατί. Δεν έχει κακομέρας η κόμμα. Δεν εδώ μέσα. Τι θες να γίνει τώρα, Διευθυντά. Ο κύριος Παναθέντρε, παρακαλώ τον άλλο. Έλα, Ζέτα μου. Τι διάκοψα, αφού πέρασε το περιπολικό, τι να κάνω. Άκου να δεις, Ζέτα. Μην ξαναπεράσει από το γραφείο αυτές τις μέρες. Η κόρη μου δεν ξεκολλάει. Είναι τσακάρι, έχει μοιάσει σε μένα, θα τα κάνει όλα κρέφα. Έλα που σου λέει, μα χασίσε τώρα. Έλα, θα τα πούμε το βράδυ. Φιλάκια. Δεν σε κάνω έλος. Άλλη τρως. Όχι μόνο, κάτι σοκολατάκια με στο γραφείο και για να μην μου βουλιάσουνε. Εσύ τι κάνεις, φεύγεις Πειραιά. Ναι, όπου να είναι φεύγω. Και την παραγγελία για τα γαλλικά χαρτιά. Τα κανόνισα με τον Μίλτο. Το βλάκα. Βλάκας, αλλά στη δουλειά του ατσίμας. Τι σου έλεγα εγώ, φέρε μου τέτοιους δυο μέσα, δεν μ' άκουγες. Και να σου πω, πού είναι ο γιος σου. Κάπου εδώ θα περιτριγυρίσει. Δεν μου λες Αλπάνη. Ναι. Τώρα τελευταία έχεις καταλάβει κάτι. Ναι. Τι. Με πειράζει να βολεύουν. Χειμώνα που ο νους είναι στο φαΐ. Αλλά. Η κόρη μου ρε παιδάκι μου. Δεν ξεκολλάει από εδώ μέσα. Ρε παιδί μου, και ρε φέρει και κάτι να τσιμπήσουμε. Συλλογίστηκες γιατί. Βας! Για τον καινούριο υπάλληλο. Μα είσαι τύπη βλάκας. Ρε είναι δυνατόν να έρθει γι' αυτό το μουρλώνε. Αλλά. Κι άλλο βλάκα έρχεται πάνω. Το γιο σου. Για τον Τζίνο. Αλλά όσοι οι γυναίκες είναι μυστήριες. Από εκείνο το βράδυ που της είπα ότι δεν τη θέλει, της μπήκε ο διάβολος ανάποδα. Λες! Τι λέω ρε, Ρώση αυτό είναι ρε. Πείσμωσε, μουλάρωσε. Θα μας τρελάνε εμάς τα κορτσόπουλα. Το μασάμε αυτά εμείς πάνω, έλα ρε. Είπα κι εγώ, Να μην λες άλλη φορά, να μην λες ότι είναι βλακίες. Τέλος πάντων. Λοιπόν, από τώρα τι θα κάνεις. Ναι. Θα πας και θα περιμένεις στην τράπεζα. Και μόλις ο Μίλτος θα σου στείλει τα χαρτιά, ευθύς αμέσως θα υπογράψεις την πίστοση. Για την παραγγελία για τα γαλλικά χαρτιά. Είπαμε για τα γαλλικά χαρτιά. Και γρήγορα μην μας προλάβει ο Κλεμέτσουρας ο Σπυρόπουλος. Εντάξει. Άντε, λοιπόν. Να πάω την ομολόγια εδώ. Να φύγω. Με ζητήσατε και διευθυντά. Ναι. Λοιπόν, εγώ φεύγω. Στα μπουζούκια θα πάτε και διευθυντά. Στο Πειραιά, ρε βλάκα, όχι στα μπουζούκια. Ζώων, για δουλειά θα πάω. Λοιπόν, ο κύριος Πάνος θα σε περιμένει στην τράπεζα. Εντάξει. Όχι στην τράπεζα, παιδάκι μου, στη λεωφόρα απέναντι θα είμαι για να μας φυλάω και τίποτα. Στη λεωφόρο θα είμαι. Λοιπόν, εσύ θα πάρεις το τσεκ μέσα από τον Γιάννη, έτσι, και θα στείλεις τα χαρτιά. Εντάξει, για να παραγγείλουμε. Από τη Φιλανδία θα πάρουμε, θα τη διευθυντά. Ποια Φιλανδία, ρε ζώων, ποια Φιλανδία, από τη Γαλλία. Για πες. France. Κάτσε να στο γράψω. Κάτσε να στο γράψω. Λοιπόν, στο γράφω έτσι. Φου, κοίτα εδώ. Φου κεφαλαίο. Στο
φωτογράφο εδώ. Φτιάχνω και σε κύκλο, κανόνι στην πορεία σου, εντάξει. Λοιπόν, μένω ήσυχος. Μείνετε ήσυχος, μείνετε ήσυχος. Εντάξει. Μείνετε ήσυχος. Πάμε πάνω. Πάμε. Αν δεν μείνετε ήσυχος τώρα, κύριε Διευθυντά μου, πότε θα μείνετε? Εγώ θα είμαι εδώ, κύριε Διευθυντά μου. Σκύλος. Φέρτε μου και ένα θύμωτρο για να μην δαγκώνω. Γαου! Μέρα μου τέτοιους! Μέρα μου τέτοιους! Ηλί μαϊτός χωρίς του. Ξέρετε κύριε Διευθυντά μου, κουράστηκα λιγάκι και άπλωσε σταυρό μου, πότε αράσει πάνω στο αποξύλος και ένα φίλο μου, είπα να ξαπλωθώ λιγάκι. Και το έπεσε λιγάκι, το πέρασε. American Bar, το πέρασες, Texas το κάναμε! Έλα ξέρετε, κάθε μέρα βάζω τα χέρια μου πάνω στο γραφείο. Λέω σήμερα, δεν βάζω και τα ποδάρια μου. Βλάκα, βλάκα. Αχ κύριε Διευθυντά μου, να μην είμαι σαν και εσάς. Θα σας πιάσω λιγάκι ένα μαϊτός, να πιάνω πουλιά στον αέρα. Να σου κάνω εγώ. Κοίταξε να δεις, άμα προσέξει, κάτι μπορεί να γίνει. Αυτό μιλάμε δεν παραγγελθεί. Μάλιστα. Εδώ μέσα θέλω την κοσμιότητα. Μάλιστα, να της τηλεφωνήσω να έρθει. Δεν κάνεις εκεί. Τηλεφωνώ. Κάνω, της κοσμιότητας. Άιντε, βλάκα. Ξέρετε τι θα πει κοσμιότητα. Κοσμιότητα θα πει. Κοσμιότητα. Κοσμιότητα θα πει κοσμιότητα. Άιντε. Φέρω το τιμολόγιο, ξαφνάκι, το τιμολόγιο. Κοσμιότητα. Ναι. Κοσμιότητα. Άρα, εγώ θα τα δοτήξω χάμω. Εδώ είσαι ρε! Πού είσαι, δεν σε βλέπω. Είπε γυαλιά. Τώρα με βλέπεις. Α, Είμαστε τώρα μόνοι μας. μόνοι μας. Πήγαν οι γέροι μου. Πήγανε. Πέσουν μια δηλωτή. Τι να πέσουμε. Δηλωτή. Ξέρεις τι δυνατός είμαι εγώ στη δηλωτή. Τους έχω φάει σαν 5 βάζα βανίλια. Δεν μπορώ να τσινώ τώρα, έχω δουλειά. Έλα μωρέ μην το άση δουλειά τώρα. Τις δουλειές θα κοιτάμε. Όλο δουλειά. Σαν πως άμα δουλέψουμε για παραπάνω θα σου αυξήσουμε το μισθό. Ξέρεις τι τσικουναριώνει ο πατέρας μου. Και ο Σοκράτης ο γέρος ακόμα χειρότερος. Εγώ γι' αυτό δουλεύω. Τι, θα με πιάσεις μωρέ εδώ. Εγώ όμως δουλεύω. Λοιπόν, εγώ εσένα πολύ σε έχω συμπάθηση. Καλοσύνη σου. Και άμα δεν ήσουν αυλάκας, θα τα περνάγαμε ζάφρα. Ευχαριστώ. Συμφωνώ απόλυτα. Τώρα άφησέ με γιατί πρέπει να συμπληρώσω τα τιμολόγια. Καλά, εγώ πάω μέσα στη Λινίνα τη δακτυλογράφου. Ξέρεις τώρα, έτσι. Άμα θες τίποτα σφύραμε, έτσι. Μόνος και έξω φρενών. Γιατί τι έπαθες. Κουράστηκα. 10 μέρες τώρα παριστάνω τον βλάκα και δεν έχω μόνο αυτό. Έχω τον πατέρα σου να μου γκρινιάζει από το πρωί το βράδυ. Εκεί γιατί διαμαρτύρεσαι. Μόνο σου ήρθες και μπήκες εδώ μέσα. Ναι, εγώ εδώ πέρα ήρθα να βρίσω πεθερό. Δεν ήρθα να βρίσω μαντρόσκυλο. Τότε παράτατα και φύγε. Α, έτσι. Αρχίσαμε μια δουλειά, να την αφήσουμε στη μέση. Και θα σε αφήσω στο τζίντο. Τώρα με πρόκοψες. Πού είναι αυτός. Μέσα, μελετάει. Τι μελετάει. Τον κακό τον καιρό. Άντε, γεια σου. Μίλτο που πας. Πάω στην τράπεζα να περιμένει ο κύριος Πάνος. Κύριε, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Είστε ο Μίλτος. Ο Μίλτος, μάλιστα.
Άγγελος Πανά. Μάλιστα. Θα ήθελα να σας μιλήσω. Εμένα γιατί. Καθίστε. Ορίστε. Τι είναι αυτά. Δικά σας. Λεφτά. Μάλιστα. Τα έχασα εγώ. Α, όχι καθόλου. Σας τα προσφέρω. Με συγχωρείτε. Εγώ είμαι βλάκας. Αλλά εσείς τώρα πάτε να με αποβλακώσετε. Μα γιατί. Είμαι κεντρικός και σας τα προσφέρω. Είστε κεντρικός και μου τα προσφέρετε. Ακριβώς. Και εγώ με βλάκας και τα παίρνω. Ακριβέστατα. Ευχαριστώ. Η ζωή φίλε μου έχει απαιτήσεις. Γιατί να μην έχετε και σε ένα αυτοκινητάκι. Μία άνεση. Δηλαδή μου τα προσφέρετε για να αγοράσω αυτοκίνητο. Ό,τι σας αρέσει. Αρκεί να συμφωνήσουμε στις δουλειές και μεταξύ μας. Αν φερθείτε αρκετά βλάκας, να κερδίσετε κι άλλα παιδιά. Να ρωτήσω από εισαγγελέα πώς είμαστε. Δεν υπάρχει εισαγγελέας, ούτε κανένας κίνδυνος. Θα σας εξηγήσω αμέσως. Τα αφεντικά σου διστάζουν από πού να παραγγείλουν μια μεγάλη παρτίδα χαρτί. Από την Γαλλία ή από τη Φιλανδία. Και εσείς που το ξέρετε. Και κάτι ξέρουμε κι εμείς. Να, εδώ μέσα έχετε τις αιτήσεις. Αλλά δεν ξέρω τι χαρτί προτιμήσατε. Και πού τα μάθατε όλα αυτά. Λέγομαι Σπυρόπουλος. Ο χαρτέμπορας. Και τώρα ξέρετε γιατί σε προσέφερα τα χρήματα. Όχι. Για να παραγγείλετε αμέσως, για να στείλετε αμέσως αυτή την παραγγελία στη Γαλλία. Τώρα, αυτή τη στιγμή. Στη Γαλλία να τη στείλω. Στη Γαλλία. Κάνα και εμένα τα αφεντικά μου. Στη Γαλλία μου πάνε να τη στείλω. Αλλά εσείς, γιατί με πληρώνετε. Εσείς είσαστε βλάκας, γι' αυτό το ρωτάτε. Είσαστε έξυπνος, γι' αυτό δώσε μου πίσω τα λεφτά. Προκαταβολέ δεν εμπιστεύομαι. Πάντως, θα σου ικανοποιήσω την περιέργεια. Όταν παραγγείλεις εσύ το φιλανδικό, το γαλλικό, εγώ αμέσως το πάω να παραγγείλω το φιλανδικό. Και εμένα τι με νοιάζει. Γαλλικό δεν μου είπανε. Γαλλικό θα παραγγείλω. Αυτό σας τιμά. Έτσι συνεννοούμεθα. Χαίρετε αγαπητέ μου. Γεια σας, γεια σας. Και ελπίζω να σας ξαναδώσω χρήματα. Και εγώ. Δεν πήγα. Κάτι συνέβη και πρέπει να αλλάξω τιμολόγια. Τζινό! Τζινό! Τι τρέχει. Άκουσα κουβέντα. Έφανε κι άλλη. Ωραία, εσύ είσαι. Κι εγώ νόμιζα ότι είναι ο Σοκράτης. Και όχι τίποτα άλλο. Με διέκοψες πάνω στη σκέψη μου. Τζινό! Ξέρεις το τηλέφωνο στο μαγαζάκι που είναι από την τράπεζα. Αμέ. Τηλεφώνησε στον πατέρα σου παρακαλώ. Τώρα. Όχι ρε, αύριο. Ναι, είναι και ο κύριος Πανός. Ναι, πείτε του πόσον θέλει ο γιος του. Έλα παπά, πάλι τρως. Σε θέλει ο Μίλτος. Έλα Μίλτο. Ναι, ναι κύριε Πανό. Τηλεφώνησε ο κύριος Σοκράτης. Άλλαξε η γνώμη. Ναι, θα παραγγείλουμε χαρτί από τη Φιλανδία. Ναι, ναι. Πηγαίνετε στην τράπεζα και ώσπου να συνενωθείτε, σας στέλνω τα έγγραφα και το τσεκ. Ναι, ο κύριος Σοκράτης, ναι, κάντε γρήγορα σας παρακαλώ. Κάντε γρήγορα. Τι, δεν παραγγείλουμε γαλλικό. Όχι, φιλανδικό. Κοίτα ρε, ανεμόμυλος είναι το κεφάλι. Πότε έτσι, πότε αλλιώς. Όταν θα αρπάξω τα ενία να στρώσω το μαγάζι εδώ μέσα. Προς το παρόν πήγαινε να αρπάξει τα ενία της Νίνας εσύ και άσε μας εσύ. Όχι, μπορώ εδώ είμαι. Ξέρεις τι καλή που είμαι. Θέλεις να πας μου, τι συμβαίνει. Τίποτα να συμβαίνει. Βλέπεις να συμβαίνει τίποτα. Όχι, για πες μου. Καλά, μην επηρεάζεις. Δεν μου λες δουλειά. Για λέγε. Αν την αφούμε στον αέρα. Τι να κάνουμε, λέει, να την αφήσουμε στον αέρα. Άλλο λέω εγώ. Πρέπει να κοιμάω αυτοκίνημα. Θα μπορούσε να αντέξει τη φτώχεια. Μα και γιατί να αυτοκίνουμε. Τώρα άνθρωποι είμαστε, εμπόριο κάνουμε, μπορεί να πέσουμε έξω. Θα μπορούσε να αντέξει. Κάτι ιδέες που έχεις. Δεν πρόκειται να αυτοκίνουμε. Α, μη λες μεγάλο λόγο. Τότε πριν αυτοκίνω, να πάω να πάρω κάτι πραγματάκια ωραία που έχω δει πιο κάτω εδώ στην κουτίνα. Να πας, να πας. Και κοίτα να πάρεις σοβόρεις περισσότερα, Που ξέρεις. Μπορεί να είναι η τελευταία φορά που ψωνίζεις. Μα τι γλώσσα σου. Γιάννη! Γιάννη! Ορίστε. Να σου πω, πόση ώρα θες να πας να έταξεις μέχρι την τράπεζα. Καλώς, τι σημαίνει. Ωραία, πάρε αυτά τα έγγραφα και το τσεκ και να δώσω τον κύριο πάνω. Και πούσε, πάρε για αυτό το χιλιάρικο και αν πας σε λιγότερο από 5 λεπτά, τα αρέστα δικά σου. Τι σαν αυτό. Γιάννη, καμάρι μου δεν είναι πλάστο.
Για να σου τα χιλιάρικα. Κρίσι, άκουσα κουβέντα, έφανε χέρι. Δεν ήρθε κανένας, μην ανησυχείς. Τι να μην ανησυχώ. Αυτοί γυρίζουνε κι εγώ μέσα εργάζομαι. Κοίτα να δεις που θα μου το ρίξουν έξω το μαγαζί. Θα την αχτούμε στον αέρα εδώ μέσα. Δάκωσε τη γλώσσα σου, ρε. Τι δάκωσε τη γλώσσα μου, δάκωσε τη δική σου. Πήγαινε μέσα να συνεχίσεις την εργασία σου. Πάω μέσα για υπερορίες. Παντών, δεν είναι εδώ. Ο κουκός. Μόλις πέταξε. Λέει ο κύριος Βούλης. Δηλαδή θέλω να πω Σοκράτης. Τον κύριο Σοκράτη λέτε Βούλη. Πώς να τον πω. Εμείς εδώ το λέμε μπαμπούλα. Ξέρετε, είναι ανιψιά. Τον κύριο Βούλη. Μάλιστα. Μπράβο κύριε Μπούλη. Μπράβο κύριε Μπούλη. Τρως καλά κύριε Μπούλη. Κατάλαβα. Τίποτα. Ξέρω ότι έχει πάει για δουλειά στο Πειραιά, αλλά επειδή είναι πολύ ανάγκη, θα τον περιμένω. Ναι, περιμένετε τώρα, να ξέρετε. Μήπως έφυγε η κυρία Μπούλα μαζί του. Για πού. Η θεία σας, η γυναίκα του. Θεός φυλάξει. Όλα και μάλλον. Δεν πειράζει. Θα πω να σε ήθελα να παραγγείλω χαρτί περιτυλίγματος. Βέβαια. Εφόσον υπάρχει χαρτί περιτυλίγματος, μπορούμε να τυλίξουμε την κυρία Μπούλα σε ένα εύκολα χαρτί, Περιμένετε το. Αλλά στα νέα τι με νοιάζει. Εγώ δεν θέλω να διαφωνώ ανησυχίες. Καθίστε. Merci. Το φουτώσατε βλέπω, Καπνίζω. Σηκώσατε και τα ρολά. Πόσο καιρό τον έχετε θείο? 2-3 μήνες. Δηλαδή θέλω να πω... 2-3 μήνες που σας έχει πιάσει η συγγενική αυτή η αγάπη, Είναι στοργικός με τους συγγενείς ο θείος Μπούλης. Μάλιστα. Εντάξει με την τράπεζα. Εντάξει Γιάννη, και ο Θεός βοηθός. Ορίστε. Τίποτα, πήγαινε στο πούστο σου. Ναι. Όχι, δεν είμαι. Είμαι παλιός, αλλά δεν με δείχνατε. Με κρύβανε. Γι' αυτό δεν σας έχω δει ξανά με τον θείο. Με το θείο Μπούλη, Ξέρετε, σας πιάνουμε σε φουστικά. Πηγαίνουμε στις συναντήσεις. Βέβαια. Τρελαίνετε για μετώβενο θείο σας. Γι' αυτό καρύδι είναι. Καλή έχεις γούστο. Και είσαι και Βρίσκεται. Τι θες εσύ εδώ, Δεν σου είπα να μην έρθεις από το γραφείο, Δεν πήγα στον Πειραιά τελικά. Γιατί κύριε Διευθυντά? Τι γιατί. Τα χαρτιά της εκτελονήσεως. Ένα μπάχαλο σκέτο. Ποιος τα έφτιαξε? Ο Τζίνος. Ο Τζίνος. Δεν σας έχω πει αυτού να μην του δίνετε τίποτα. Αυτό δεν είναι ικανός τα λευρώκολα να φτιάξει για χαρταετό. Εσύ τι μου κουβαλιούθηκες εδώ, δεν σου είπα το βράδυ, Η ανιψιά σας επεθύμησε να σας δει στο φως της ημέρας, κύριε Διευθυντά. Ποια? Η ανιψιά σας. Η ανιψιά μου, η ανιψιά μου, ναι, είναι παιδί της αδελφής μου. Ναι, βέβαια. Είναι από τα κουπιά. Και εμένα τα φιλιά μου στο Στέφαν. επειδή θέλω να πάω στα για εκείνα τα ωραία συνελάκια που είδα και μου πάνε μου. Ήρθες για λεφτά, Γι' αυτό ήρθα. Για λεφτά ήρθε, μωρέ.